Σήμερα παίζουμε το Slither.io. Είναι ένα γνωστό παιχνίδι. Μπορεί να το ξέρετε. Είναι σαν το φιδάκι, αλλά σκοτώνεις όποιον θέλεις, αντιβάλλους. Δεν θα παίξω online, επειδή στο online μαγκώνει, πεθάνω. Μαγκώνει, δεν έχω καλό online. Επίσης δεν πιάνει online εδώ που είμαι έξω. Γι' αυτό συγγνώμη αν ακούγονται διαφοροί. Μπορεί να είναι ο αέρας ή οι γείτονες. Επίσης, συγγνώμη που αργήσα να κάνω βίντεο. Πεθάνω. Συγγνώμη που αργήσα να κάνω βίντεο τόσο καιρό. Ξασκούμπα στο Slither.io για να γίνω πιο καλός, να μην είμαι άχρηστος στα βίντεο. Επίσης κατέβασα το Minecraft, το Pocket Edition, και έφαγα λίγο καιρό εκεί. Έφαγα λίγο καιρό εκεί να το χακάρω, να πιω πιο πολλές πίστες, skins. Επίσης θα κάνω ένα βίντεο που θα σας ρωτήσω για το Minecraft ποιες πίστες θέλετε να έχω από αυτές που δεν έχω. Όπα, double kill. Ναι, από αυτές που δεν έχω, να μου γράψετε στα σχόλια. Επίσης πείτε μου αν θέλετε να συνεχίσω το Slither.io. Προσωπικά θέλω, είναι πολύ ωραίο. Άτε ρε κουμπάρε! Πάλε πεθάνω. Είναι ωραίο παιχνίδι. Λογικά θα σας... What? Παίζω online. Όχι. Λογικά θα σας αρέσει, επειδή είναι καλό παιχνίδι, είναι ωραίο. Ωραία. Πρέπει να μην μιλώ για λίγο, πρέπει να συγκεντρωθώ. Wait. Σκότως τον. Αμπράβο. Όχι. Αχα. Κατάφερατε. Σκότωσαμε τον. Περίμενε. Εντάξει, δεν είμαι και τόσο καλός από ό,τι φαίνεται. Αλλά αν μπορείς να πεις, το high score μου είναι 38.606. Το γράφει κάτω. Να που γράφει πάνω Slither.io. Πιο κάτω γράφει το high score. Είναι 38.000. Μεγάλο σκορ. Ήμουν πρώτος. Και τη φορά. Καλά, τι έπαθα. Τέλος πάντων, επειδή δεν είμαι πολύ καλός, θα τελειώσω το βίντεο εδώ. Επίσης, είναι μεσημέρι, το ηχογραφώ στις 3. Το γράφει πάνω. Οκ. Θα τελειώσω. Ακούτε τους γείτονες? Ναι, θα τελειώσω το βίντεο εδώ. Από ό,τι φαίνεται δεν νικάω και εύκολα. Είμαι λίγο άχρηστος. Γεια, σας βλέπω στο επόμενο βίντεο.